Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις τρίφωνες συγχορδίες στις μείζονες τονικότητες. Κάθε μείζωνα κλίμακα μπορεί να παράγει και από μία μείζωνα τονικότητα όταν πάνω από κάθε φθόγκο της σχηματίσουμε συγχορδίες. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τα είδη των τριφώνων συγχορδιών που κατασκευάζονται πάνω από τους φθόγκους των μείζωνων κλιμάκων. Για τη σημερινή μελέτη θα πάρουμε ως κλίμακα αναφοράς τη γνωστή μας πλέον ντομίζωνα, η οποία δεν εμφανίζει στον οπλισμό της αλλοιώσης και έτσι είναι εύκολη στην ανάγνωση. Όσα συμπεράσματα βγάλουμε για τις συγχορδίες που χτίζονται πάνω στην ντομίζωνα κλίμακα θα ισχύουν για όλες τις μείζονες, καθώς όπως γνωρίζουμε όλες ακολουθούν την ίδια ακριβώς διαστηματική διαδοχή μεταξύ των φθόγκων τους, η οποία είναι τόνος-τόνος ημιτόνιο, τόνος-τόνος ημιτόνιο. Επίσης, κάθε φθόγκος της μείζωνας κλίμακας σχηματίζει με την τονική συγκεκριμένα διαστήματα. Η δεύτερη σχηματίζει με την τονική διάστημα Δευτέρας μεγάλο, η τρίτη Τρίτης μεγάλο, η τέταρτη Τετάρτης καθαρό, η πέμπτη Πέμπτης καθαρό, η έκτη Έκτης μεγάλο, η έβδομη Εβδόμης μεγάλο και η όγδοη εννοείται ογδόης καθαρό, καθώς είναι η τονική μας μια οκτάβα πάνω. Έστω λοιπόν η ντο μείζωνα κλίμακα. Πάνω στη βαθμίδα της τονικής χτίζεται η ντο μι σολ, που είναι η ντο μείζωνα. Πάνω στη βαθμίδα της επιτονικής χτίζεται η ρε φαλά, που είναι η ρε ελάσσονα. Πάνω στη βαθμίδα της μέσης χτίζεται η μι σολ σι, που είναι η μι μινόρε. Πάνω στη βαθμίδα της υποδεσπόζουσας χτίζεται η φα λαντό, που είναι η φα ματζόρε. Πάνω στη βαθμίδα της δεσπόζουσας χτίζεται η σολ σι ρε, που είναι η σολ μείζωνα. Πάνω στη βαθμίδα της επιδεσπόζουσας χτίζεται η λα ντο μι, που είναι η λα ελάσσονα. Και πάνω στη βαθμίδα της έβδομης, ή αλλιώς τον προσαγωγέα, χτίζεται η σι ρε φα, που είναι η σι ελαττωμένη. Έτσι φτάνουμε μια οκτάβα πάνω ξανά στην τονική, όπου αναπαράγονται οι ίδιες συγχορδίες σε όλες τις οκτάβες της ντο μείζωνας. Η οντότητα που κατασκευάσαμε και που αποτελείται από 7 διαφορετικές συγχορδίες ονομάζεται ντο μείζωνα τονικότητα. Έτσι λοιπόν, σε κάθε μείζωνα τονικότητα πάνω στην τονική έχουμε μείζωνα συγχορδία, πάνω στη δεύτερη έχουμε ελάσσονα συγχορδία, πάνω στην τρίτη έχουμε ξανά ελάσσονα συγχορδία, πάνω στην τέταρτη έχουμε μείζωνα συγχορδία, πάνω στην πέμπτη έχουμε πάλι μείζωνα συγχορδία, πάνω στην έκτη έχουμε ελάσσονα συγχορδία και πάνω στην έβδομη έχουμε ελαττωμένη συγχορδία. Επαναλαμβάνω ότι αυτό ισχύει για όλες τις μείζωνες τονικότητες. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Πιο συγκεκριμένα, στις μείζωνες τονικότητες έχουμε 3 μείζωνες συγχορδίες πάνω στην τονική, την τέταρτη και την πέμπτη, 3 ελάσσονες συγχορδίες πάνω στη δεύτερη, την τρίτη και την έκτη και μία ελαττωμένη συγχορδία πάνω στην έβδομη. Η ποιότητα τρίφωνης συγχορδίας που δεν εμφανίζεται στις μείζωνες τονικότητες είναι αυτή της αυξημένης. Επομένως, οι μείζωνες τονικότητες εμφανίζουν μόνο αυτές τις 3 ποιότητες συγχορδιών. Τις μείζωνες, τις ελάσσονες και τις ελαττωμένες. Ας τις ακούσουμε και στο πιάνο. Πρώτη βαθμίδα, ντο μείζωνα. Δεύτερη βαθμίδα, ρε ελάσσονα. Τρίτη βαθμίδα, μη ελάσσονα. Τέταρτη βαθμίδα, φα μείζωνα. Πέμπτη, σολ μείζωνα. Έκτη, λα ελάσσονα και έβδομη, σι ελαττωμένη. Ας ακούσουμε τις ίδιες βαθμίδες σε μια άλλη μείζωνα τονικότητα, ας πούμε τη σολ μείζωνα. Πρώτη, σολ μείζωνα. Δεύτερη, λα ελάσσονα. Τρίτη, σι ελάσσονα. Τέταρτη, ντο μείζωνα. Πέμπτη, ρε μείζωνα. Έκτη, μη ελάσσονα και έβδομη, φα δίεση ελαττωμένη. Διάλειμμα για διαφημίσεις. Αυτό εδώ είναι το CD μου, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στη φυσική του μορφή στα δισκοπολία, αλλά και να το παραγγείλετε online, αλλά φυσικά μπορείτε να το βρείτε και στην ψηφιακή του μορφή σε όλες τις πλατφόρμες ψηφιακής διανομής μουσικής. Αυτά είναι τα 2 μου εκπαιδευτικά βιβλία μουσικής που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Φίλιππος Νάκας, η θεωρία της σύγχρονης μουσικής και το σολφέζ της σύγχρονης μουσικής. Μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μουσικά βιβλιοπωλεία ή να τα παραγγείλετε online. Και για όσους έχετε
μικρά παιδιά στην οικογένεια, μπορείτε να βρείτε σε όλα τα βιβλιοπωλεία τα 2 μου παιδικά μουσικά παραμύθια, τη Φλόρα και τη Λίδα τη Φυσαλίδα, που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Ελληνοεκδοτική. Τα συμπεράσματα που αντλήσαμε από τη μελέτη των συγχορδιών στις μείζονες τονικότητες είναι πάρα πολύ χρήσιμα, καθώς αν έχουμε μια τυχαία τρίφωνη συγχορδία, είναι πολύ εύκολο να βρούμε σε ποιες μείζονες τονικότητες μπορεί να ανήκει. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Έστω η τρίφωνη συγχορδία φα δίεση λα ντο δίεση. Σε ποιες μείζονες τονικότητες μπορεί να ανήκει? Βήμα 1. Αναγνωρίζουμε το είδος της συγχορδίας. Αυτή η συγχορδία είναι ελάσσονα, καθώς χτίζεται από μια τρίτη μικρή, φα δίεση λα, και μια πέμπτη καθαρή, φα δίεση ντο δίεση, από τη θεμέλιό της, δηλαδή την νότα φα δίεση. Πιο συγκεκριμένα πρόκειται για τη φα δίεση ελάσσονα. Βήμα 2. Εντοπίζουμε σε ποιες βαθμίδες της μείζωνας τονικότητας εμφανίζονται ελάσσονες συγχορδίες. Παρατηρούμε από το πινακάκι που φτιάξαμε πιο πριν ότι οι ελάσσονες συγχορδίες έχουμε πάνω στις βαθμίδες 2, 3 και 6. Βήμα 3. Για κάθε μία από τις βαθμίδες που βρήκαμε, ακολουθούμε την εξής διαδικασία. Αν η φα δίεση ελάσσονα χτιζόταν πάνω στη δεύτερη βαθμίδα μιας μείζωνας, τότε θα πρέπει να κατέβουμε από τη θεμέλιο της συγχορδίας, δηλαδή την νότα φα δίεση, μια δεύτερη μεγάλη για να βρούμε την τονική. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η μη μείζωνα. Αν τώρα η φα δίεση ελάσσονα χτιζόταν πάνω στην τρίτη βαθμίδα μιας μείζωνας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε από τη θεμέλιο της συγχορδίας, δηλαδή ξανά την νότα φα δίεση, μια τρίτη μεγάλη για να βρούμε την τονική. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η ρε μείζωνα. Αν τέλος η φα δίεση ελάσσονα χτιζόταν πάνω στην έκτη βαθμίδα μιας μείζωνας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε πάλι από την νότα φα δίεση μια έκτη μεγάλη για να βρούμε την τονική. Αντί να κατεβούμε όμως μια έκτη μεγάλη, είναι πιο εύκολο να χρησιμοποιήσουμε την τεχνική της αναστροφής και να ανεβούμε ένα διάστημα τρίτης μικρό. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η λα μείζωνα. Επομένως, η φα δίεση ελάσσονα ανήκει σε 3 διαφορετικές μείζονες τονικότητες. Τη μη μείζωνα, τη ρε μείζωνα και τη λα μείζωνα. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε τις ποιότητες των συγχορδιών που εμφανίζονται πάνω στις βαθμίδες των μειζώνων τονικοτήτων, καθώς φυσικά και των ελασσόνων. Κάθε φορά που θα συναντάτε μια διαδοχή συγχορδιών, θα σας γίνεται όλο και πιο εύκολο να την εντάσσετε σε μια συγκεκριμένη τονικότητα. Όλα όσα είπαμε σήμερα μπορείτε να τα βρείτε αναλυτικά με πολλά παραδείγματα και ασκήσεις στο βιβλίο μου «Η θεωρία της σύγχρονης μουσικής». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο, τότε δείτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.